αμάξια που έχει γύρω. Δείτε όμως αυτό. Όσο παίζει να κάνει αυτό πιο πολύ από το Bugatti το αρχίζω να δεις. Let's go. Μόλις μου είπαν ότι είμαι φτωχός με 1000 τρόπους. Βλέπεις, δεν μιλάω πολύ, γενικά είμαι ψηλό σοκ για αυτά τα πράγματα που βλέπω. Πώς γίνεται να βγάλεις τόσα λεφτά? DMG. Μάμε, μαλάκα. Είμαι κουρασμένος γράμματα. Λοιπόν, Τι είναι αυτό ρε μπρο, τι είναι αυτό ρε μπρο. Τι είναι. πρώτον βλέπεις όλη την γαμημένη πόλη. Από το Φίνικα, Μέχρι από το το Παλ, βλέπεις. Μπουλτζαραρά, Που είναι σαν το- Μπουλτζ-Καλίφα. Σαν καράβι. Σε καταλαβαίνω. Μαργαρίτα Madness. Mad. Mad Thing. Στο τραπέζι.